Γεια σας παιδιά, εδώ Andrew Games και σήμερα θα παίξουμε Headball. Όπως βλέπετε στο Headball έχω μεγαλική 7, όσοι θέλετε κάντε με add, είμαι πάρα πολύ καλός παίκτης και πάμε να ξεκινήσουμε γρήγορα γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Εμανός, πάμε, Κάσπαρ. Να σε τσακίσω. Το μπούστι. 1-0. Δεν πειράζει. Φώτα. Τι. Λάγκορε. Fuck. Τι έκανε. Τέλος πάντων δεν πειράζει, έβαλε γκολ. Πάρ' το Κάσπαρ. Δεν χρειάζομαι νομίζω όλες δυνάμεις. Αλλά ένα δύναμο. Έτσι για να κυλήσει ο χρόνος. Back, to back. Back, πάρ' το. Δεν πειράζει. Πάρ' το. Πάρ' το. Δεν πάνε να έβαλες κι εσύ. Bitch. Πάρ' το. Γκολά σου. Τέσσερα. Όχι. No, thanks. 9-5. Και πάμε γρήγορα στο επόμενο. Μήπως πάλι Γερμανός. Γερμανός ρε παιδιά. Και πολύ καλός κιόλας. Δεν πειράζει όμως. Εγώ πιστεύω στον εαυτό μου. Και πάμε να το στήσουμε. Τι μαλακή έκανα. Πάρ' το. Τι έκανα. Εντάξει. Τι γελάς ρε, βλάκα. Κοίτα. Πάρτιξ. Α, καλά, πάνω μου το έκανα. Κλάψει. Τι. Α, εντάξει. Έλεγα μήπως. Γκολ. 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 Όπως βλέπετε με τους Γερμανούς δεν γίνεται να χάσω από Γερμανό. Δεν γίνεται. 3, 2, 1, τέλος.
Αντίγεια. Διαφημίσεις. Εντάξει, πρέπει να φύγουμε. Λοιπόν, εδώ παιδιά τελειώνει το βίντεο. Συγγνώμη, είναι πολύ λίγος ο χρόνος. Αν θέλετε να κάνω μεγαλύτερα βίντεο, κάντε ένα subscribe. Αν θέλετε στο Headball, κάντε με add. Λέγομαι Χάλκης Εστάβα, βλέπετε και στην οθόνη σας. Μια εγγραφή κάτω στο κανάλι σας, παρακαλώ, ώστε να μπορούμε να κάνουμε μεγαλύτερα βίντεο. Ένα like, ένα comment αν θέλετε. Δείτε το σας παρακαλώ και γεια σας!